Όχι όμως ακόμα στο επίπεδο που θέλαμε, που ήταν σε κάποιες δραστηριότητες που δεν πηγαίνουν σε αγροτικές δραστηριότητες, ξαναρχίζουν και ξαναπηγαίνουν στα μπέλια. C'est un livre sur les poésies de Victor Hugo consacré à la Grèce. του Victor Hugo για την Κρήτη, που είναι Avec αφιερωμένο sur la colonne de gauche, la page de gauche en grec. Μια συνάντηση με τον πρέσβη της Γαλλίας. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι μετά την επίσκεψη του Προέδρου της Γαλλίας στην Ελλάδα έρχεται για επίσκεψη ο πρέσβης της Γαλλίας στην Κρήτη. Συζητήσαμε θέματα που αφορούν το νησί. Έθεσα το θέμα της ανεργίας αλλά και της ανάπτυξης, πώς βλέπουμε την περαιτέρω ανάπτυξη για την Κρήτη μας, και μια σειρά άλλων θεμάτων όπως είναι η προώθηση του τουρισμού από πλευράς και της Γαλλίας προς την Κρήτη και με τη συμφωνία που υπεγράφει με τους Υπουργούς Τουρισμού Γαλλίας και Ελλάδος, και μια σειρά άλλων θεμάτων που πιστεύω ότι έχει αποδείξει η Γαλλία ότι είναι μια φίλη χώρα και εμείς χρειαζόμαστε σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που περνά η χώρα μας και οι πολίτες τη στήριξη μιας μεγάλης δύναμης όπως είναι η Γαλλία. Και επίσης αυτό το οποίο τονίσαμε ιδιαίτερα, ότι οι πολιτικές, η κοινή αγροτική πολιτική και η πολιτική συνοχής πρέπει να ενισχύεται, πρέπει να ενισχυθεί, γιατί είναι πολιτικές που φέρνουν την Ευρώπη πιο κοντά στον απλό πολίτη όπου και αν ζει ο καθένας. Je suis venu, c'est la même démarche, c'est-à-dire une démarche d'amitié, une démarche de soutien, une démarche de confiance. Είναι μια κίνηση φιλίας, υποστήριξης και εμπιστοσύνης. Je voulais rendre visite à notre consul honoraire à Héraclion. Θέλω να επισκεφτεί και το επίτιμο προξενείο της Γαλλίας στο Ηράκλειο. Et à cette occasion, on rencontrait le préfet de Crète, qui a la chance d'être à la tête d'une administration très difficile, mais aussi d'une île très belle. Και να επισκεφτεί και τον κύριο Περιφερειάρχη, που είναι επικεφαλής μιας πολύ ωραίας περιοχής, ένας πολύ ωραίου νησιού. La France a été, pendant toute la crise de la zone euro, aux côtés de la Grèce. Η Γαλλία υπήρξε καθ' όλη τη διάρκεια της κρίσης του ευρώ στο πλάι της Ελλάδας. Maintenant, nous pensons que la crise de la zone euro est terminée. Τώρα πιστεύουμε ότι η κρίση έχει τελειώσει. Et la question maintenant, c'est le retour de la croissance, le renouveau de l'économie. Et pour cela aussi, la France souhaite être aux côtés de la Grèce. Και πρέπει να υπάρξει ανάπτυξη και να ξεκινήσει ξανά η οικονομία, και ως προς αυτό επίσης θέλουμε η Γαλλία να είναι στο πλάι της Ελλάδας. Mais le retour de la croissance ne se fera pas sans réforme. Αλλά η επιστροφή της ανάπτυξης δεν γίνεται χωρίς μεταρρυθμίσεις. Ces réformes ne sont pas l'austérité, ces réformes ont pour objet de permettre à l'économie de repartir et d'assurer la justice sociale. Αυτές οι ρυθμίσεις δεν είναι η λιτότητα, να αναβάλουν μπροστά τη μηχανή της οικονομίας, εξασφαλίζοντας κοινωνική δικαιοσύνη. Et la France aussi est prête qui déjà fait beaucoup pour les réformes avec ses partenaires européens en Grèce, par son expertise. La France a fait des erreurs, on a aussi des expériences d'erreurs, mais aussi de succès. Donc nous apportons notre expertise aux décideurs grecs pour que les réformes se poursuivent dans ce pays. Και η Γαλλία μαζί με άλλους ευρωπαϊκούς εταίρους έχει τους πραγματογνώμονες της στην Ελλάδα προκειμένου να βοηθήσουν την Ελλάδα του σήμερα να κάνει και αυτή τις μεταρρυθμίσεις της. Nous sommes persuadés que le peuple grec a fait d'énormes sacrifices. Il n'est pas question de lui en demander de supplémentaires. Ce qu'il faut maintenant, c'est la confiance dans les investissements, la confiance dans l'économie. Mais les sacrifices qui ont été accomplis n'ont pas été pour rien, parce qu'ils ont permis justement de terminer, de lever l'hypothèque de la sortie de la zone euro. Η Γαλλία βοηθάει την Ελλάδα και δημιουργεί ένα κλίμα εμπιστοσύνης, γιατί πιστεύει ότι δεν μπορεί πια ο ελληνικός λαός να λάβει άλλα μέτρα λιτότητας. Πρέπει να υπάρξει εμπιστοσύνη για την ανάπτυξη της οικονομίας. Je n'ai pas la connaissance de projets précis maintenant. Les entreprises françaises sont intéressées dans le cadre de la privatisation. Δεν γνωρίζει ακριβή σχέδια γαλλικών επιχειρήσεων, αλλά ενδιαφέρονται οι γαλλικές επιχειρήσεις για τις ιδιωτικοποιήσεις. Et je sais que par exemple en Crète, la France est déjà présente par l'intermédiaire de EDF Énergie Nouvelle,
qui a beaucoup investi dans le domaine de l'énergie éolienne. Αλλά ξέρει ότι οι γαλλικές επιχειρήσεις στην Κρήτη είναι ήδη παρούσες σχετικά με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Et la France est aussi... les Français sont aussi présents en Crète par l'intermédiaire de leurs touristes. Και επίσης είναι παρούσες βέβαια μέσω του τουρισμού. Et je me félicite que les deux ministres français et grecs du tourisme aient signé une convention de coopération pour échanger leurs bonnes pratiques. Και είναι πολύ καλό που υπογράφηκε τελευταία η συμφωνία μεταξύ των Υπουργών Τουρισμού της Ελλάδας και της Γαλλίας για να ανταλλάξουν ακριβώς στον τομέα του τουρισμού. Donc je remercie beaucoup monsieur le préfet de m'avoir informé des réalités crétoises, notamment sur les questions sociales, de développement économique. Et je retire de cet entretien beaucoup d'enseignements qui me seront utiles à Athènes. Ευχαριστώ τον κύριο Περιφερειάρχη για τις πληροφορίες που του έδωσε σχετικά με το τι συμβαίνει στην Κρήτη και θα τις κρατήσει στο μυαλό του.